بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. Μήνυμα συνύπαρξης και ειρήνης ήταν το θέμα των φετινών εορτασμών για τον ιερό μήνα του Ραμαζανιού. Εκατοντάδες ξένοι συγκεντρώθηκαν για να φάνε, να πιούν και να γιορτάσουν το Ραμαζάνι στο τέμενο Σομεριέ, στην καρδιά της παλιάς Λευκωσίας. Εκεί βρέθηκε και ο Δήμαρχος Λευκωσίας, Κωνσταντίνος Γιορκάτσης, προκειμένου να στείλει το δικό του μήνυμα ειρηνικής συνύπαρξης, συμβίωσης και αλληλεγγύης. Εν ώψη της έξαρσης των τρομοκρατικών επιθέσεων που παρατηρούνται, οφείλουμε όλοι μαζί να στείλουμε ένα δυνατό μήνυμα ειρηνικής συνύπαρξης. Παρόν στην εκδήλωση και ο μουφτής των Τουρκοκυπρίων, Τάλι Παταλάη. Çünkü barış hem Kıbrıs'ta hem dünyanın her yerinde inanan insanların. Το Ραμαζάνι είναι θρησκευτική μουσουλμανική εορτή νηστείας. Αποτελεί ονομασία του ένατου μήνα του μουσουλμανικού έτους, όπου σύμφωνα με την παράδοση δόθηκε το Κοράνι στους ανθρώπους, προκειμένου να αποτελέσουν οι κανόνες του οδηγό της ζωής τους.